Γεια σας και πάλι, ακόμη ένα βίντεο, το οποίο εγώ το γράφω σήμερα, που είναι η ίδια μέρα με το προηγούμενο, αλλά εσείς το βλέπετε σήμερα. Λοιπόν, ακόμη ένα βίντεο της σειράς το Ισλάμ στην ελληνική γλώσσα, σκοπός να ενημερώσει Έλληνες κυρίως, αλλά όχι μόνο, σχετικά με το Ισλάμ, κάποιες βασικές αρχές του Ισλάμ και να συμβουλεύσει ανθρώπους οι οποίοι το σκέφτονται για προσωπική αλλαγή. Σκέφτονται οι ίδιοι να αλλάξουν. Το προηγούμενο βίντεο έχει καλύψει τις αιτίες που μπορεί να έχουν τραβήξει κάποιον προς το Ισλάμ. Και σήμερα πάμε να δούμε τι συμβαίνει όταν θα αποφασίσετε να μπείτε στο Ισλάμ. Τα do's and don'ts. Και θα καλύψω και κάποιες ερωτήσεις που έχω ήδη λάβει. Να σας πω ότι τις ερωτήσεις τις έχω λάβει πριν ξεκινήσω να γράφω το προηγούμενο βίντεο. Εάν έχετε περισσότερες ερωτήσεις, στείλτε μου στα κοινωνικά δίκτυα ή κάτω από τα βίντεο στο YouTube, ό,τι θέλετε εσείς, και θα προσπαθήσω να τις απαντήσω σε άλλα βίντεο. Λοιπόν, without further ado, πάμε να δούμε. Θα ξεκινήσω με τις ερωτήσεις, γιατί οι ερωτήσεις σας μου επιτρέπουν να καλύψω πολλά θέματα. Πρώτη ερώτηση. Εάν θέλεις να αλλάξεις, χρειάζεται να αλλάξεις και το όνομά σου? Όχι, δεν χρειάζεται να αλλάξεις και το όνομά σου. Στο χριστιανισμό υπάρχει αυτό. Στο χριστιανισμό, όποιος θέλει να μπει στο χριστιανισμό, υποχρεούται να βαπτιστεί. Η βάπτιση στο χριστιανισμό είναι δεμένη με την ονοματοδοσία, που αυτό δεν είναι υποχρεωτικό. Κάποιος μπορεί να δώσει όνομα χωρίς να βαπτίσει, αλλά οι περισσότεροι από εμάς δεν το ξέρουμε. Θυμάμαι την πρώτη φορά που συνάντησα μουσουλμάνο άνθρωπο, την πρώτη φορά ήμουν 24-25 ετών, και μου είπε ότι δεν έχει βαπτιστεί. Δεν μπορούσα να καταλάβω πώς έχει όνομα, αφού δεν έχει βαπτιστεί. Είχα αυτό το mentality στα 25 μου, έτσι, στην Ελλάδα. Λοιπόν, δεν χρειάζεται. Αυτό είναι στο χριστιανισμό. Όταν μπαίνεις στο χριστιανισμό, βαφτίζεσαι και αυτόματα σου δίνουν και όνομα. Και συνήθως τα ονόματα που διαλέγουν οι άνθρωποι είναι, ας πούμε, κανείς που αλλάζει δεν θα ονομαστεί Νίκος, Κώστας, Γιάννης, Μαρία. Κάτι Ραφαήλ, κάτι Αλέξης, κάτι Άγγελος, κάτι τέτοιο. Στο Ισλάμ αυτό δεν συμβαίνει. Δεν χρειάζεται να αλλάξεις όνομα. Συνήθως αυτό που συμβαίνει είναι το εξής. Όταν πεις σε κάποιον μουσουλμάνο ότι σκέφτομαι να αλλάξω ή θέλω να αλλάξω ή οτιδήποτε, θα σε ρωτήσει και τι όνομα θα πάρεις. Αυτή είναι μια πρακτική της κοινωνίας. Και κάτι το οποίο κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι αλλάζουν, το κάνουν γιατί θέλουν να δείξουν, είναι μια απελπισμένη προσπάθεια, όχι απελπισμένη, είναι άσχημη λέξη το απελπισμένη, έχουν ένα πάθος να δείξουν ότι είναι καλοί μουσουλμάνοι. Γιατί όταν έχεις αλλάξει, έχεις αυτό το φόβο ότι δεν είσαι αρκετά μουσουλμάνος. Άρα αλλάζεις, παίρνεις ένα μουσουλμανικό όνομα, ένα ισλαμικό όνομα, για να είσαι αρκετά μουσουλμάνος. Δεν χρειάζεται, παιδιά. Είναι στην επιλογή σας. Αν θέλετε, κάνετε το. Αλλά δεν είναι υποχρεωτικό. Εγώ προσωπικά δεν το έχω αλλάξει για πάρα πολλά χρόνια. Το έχω πει σε προηγούμενα βίντεο. Εγώ σκεφτόμουν την αλλαγή, μάθαινα για το Ισλάμ 15 χρόνια πριν αλλάξω. Κάποια στιγμή στη ζωή μου είχα αποφασίσει ότι όταν θα αλλάξω θα έπαιρνα το όνομα Χαντίτζα. Στην πορεία ήρθα και συνειδητοποίησα ότι δεν έχω κανένα λόγο. Αγαπώ πάρα πολύ το όνομά μου. Το όνομά μου έχει βαριά σημασία για εμένα. Δεν έχω λόγο να το αλλάξω. Μου συνέβη να πάω σε ένα μόσκ για ένα πρακτικό ζήτημα και ο ημάμις να με ρωτήσει και ποιο είναι το ισλαμικό σου όνομα. Και πάρα πολύ ωραία, του είπα: δεν το έχω αλλάξει. Δεν έχω αλλάξει όνομα, έχω το ίδιο όνομα. Είναι αναφέρω το δικαίωμά σας. Αν θέλετε να αλλάξετε, αλλάξτε το. Αν δεν θέλετε να αλλάξετε, δεν χρειάζεται να αλλάξετε. Τι είσαστε, λοιπόν, εδώ πέρα. Να σας πω για τους ανθρώπους που αλλάζουν θρησκεία, ότι στην αραβική γλώσσα δεν υπάρχει λέξη που να περιγράφει τον άνθρωπο που αλλάζει θρησκεία, όπως δεν υπάρχει και στην ελληνική. Αυτό είναι κοινό στα αραβικά και στα ελληνικά. Όταν αλλάζεις, γίνεσαι μουσουλμάνος. Στην Ελλάδα, στο χριστιανισμό, όταν αλλάζεις, γίνεσαι χριστιανός. Δεν έχουμε λέξη που να περιγράφει τον άνθρωπο ο οποίος άλλαξε θρησκεία. Ίσως γιατί δεν έχει σημασία. Ίσως γιατί, εάν το πάρουμε έτσι, όσοι έχετε δει το πρώτο βίντεο, ή το δεύτερο ήταν, για τον προφήτη. Ο προφήτης ήταν κάποιος άνθρωπος ο οποίος άλλαξε θρησκεία. Ο προφήτης ακολούθησε άλλη θρησκεία. Όλοι του οι companions, η σύζυγός του, η πρώτη, όλοι οι υπόλοιποι γύρω του άλλαξαν θρησκεία. Στην αγγλική υπάρχει λέξη. Και υπάρχει πολύ μεγάλο θέμα. Γιατί στην αγγλική γλώσσα
Και οι περισσότεροι από εσάς που σκέφτεστε να αλλάξετε, προφανώς μιλάτε την αγγλική, γιατί αναγκαστικά θα διαβάζετε στην αγγλική. Στην ελληνική βιβλιογραφία δεν έχουμε πάρα πολύ υλικό για να πάτε σε βάθος στο Ισλάμ. Στην αγγλική λοιπόν ο όρος είναι convert, που σημαίνει αυτός ο οποίος έχει μετατραπεί, αυτός ο οποίος έχει αλλάξει. Να σας πω ότι τα τελευταία 5 χρόνια, πριν δεν το είχα συναντήσει πουθενά. Είναι της μοδός να λένε τους ανθρώπους που αλλάζουν θρησκεία reverts. Revert σημαίνει αυτός ο οποίος έχει επιστρέψει. Η λογική είναι ότι όλοι γεννιούνται μουσουλμάνοι και εάν μεγαλώσεις χριστιανός έχεις βγει από το μονοπάτι και όταν γίνεσαι μουσουλμάνος επιστρέφεις, δεν γίνεσαι επίσημα μουσουλμάνος. Προσωπικά είμαι τελείως αντίθετη με την έννοια revert. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ εγωιστικό και εγωκεντρικό και ναρκιστικό χαρακτηριστικό το να θεωρείς ότι όλοι έχουν γεννηθεί μουσουλμάνοι, αυτόματα, που και σου αδερφέ. Και επίσης μειώνει την αξία ενός ανθρώπου, ο οποίος έχει προσπαθήσει, το ξαναλέω και σε αυτό το βίντεο, για να αλλάξει θρησκεία, για να μπει στο Ισλάμ, ειδικά να μπει στο Ισλάμ και ειδικά αν είσαι Έλληνας. Που στην Ελλάδα μεγαλώνουμε με την έννοια ότι μουσουλμάνος σημαίνει τουρκοκρατία, σημαίνει Οθωμανοκρατία και εμείς υποφέραμε και τόσα χρόνια σκλαβιά και εμείς τώρα είμαστε χριστιανοί. Και δηλαδή η έννοια της θρησκείας στην Ελλάδα είναι, μπαίνει μέσα στο μυαλό του παιδιού από όταν είναι μωρό. Στο μυαλό του Έλληνα. Από όταν είναι μωρό. Με την έννοια ότι αν είσαι Έλληνας είσαι χριστιανός. Είναι αυτόματο αυτό το πράγμα. Δεν μπορείς να αλλάξεις. Και αν αλλάξεις είσαι προδότης. Βγείτε λίγο από αυτά τα καλούπια. Άρα, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μεγαλώσει έτσι. Εγώ ήμουν εξαιρετικά πιστή χριστιανή, σαν παιδί και στην αρχή της εφηβείας μου. Που δεν καταλάβαινα πολλά πράγματα. Αλλά θα πήγαινα την Κυριακή 6 ώρα, 7 ώρα το πρωί, θα σηκωνόμουν να πάω στην εκκλησία. Τρελά πράγματα. Για να μπω στη διαδικασία να αλλάξω, έχω περάσει μια επίπονη διαδικασία. Άρα, όταν κάποιος με λέει revert, ότι αυτόματα γεννήθηκες και απλά επέστρεψες. Όχι, αδερφέ, δεν γεννήθηκα αυτόματα και δεν επέστρεψα. Και επίσης αυτό είναι ενάντια στο Ισλάμ. Το Κοράνι λέει ότι εσύ έχεις τη θρησκεία σου και εγώ έχω τη δική μου. Σέβεται τη θρησκεία. Το Κοράνι σέβεται τις άλλες δύο τουλάχιστον αβρααμικές θρησκείες. Okay. Χριστιανισμό και Ιουδαϊσμό. Έχω πει σε προηγούμενο βίντεο ότι όταν ο Όμαρ Ιμπν Χατάμπ μπήκε στην Ιερουσαλήμ και του είπε ο Αρχιεπίσκοπος εκεί, έλα να προσευχηθείς μαζί μου στην εκκλησία, του είπε: δεν θα το κάνω, γιατί άμα το κάνω θα έρθουν οι άλλοι μουσουλμάνοι, οι επόμενες γενιές εννοεί, και θα σου την πάρουν την εκκλησία και εγώ θέλω να την έχεις. Υπάρχει απίστευτο σεβασμός στο χριστιανισμό και στον Ιουδαϊσμό, στο Κοράνι και στις γραφές. Όταν έρχεται λοιπόν τώρα το 25χρονο, το 30χρονο, το πιτσιρίκι και θα μου πει εμένα ότι όλοι γεννιούνται μουσουλμάνοι, όχι, δεν γεννιούνται όλοι μουσουλμάνοι. Οπότε στην αγγλική είσαι convert. Αν θες εσύ να είσαι revert, να είσαι ό,τι θέλεις. Δικό σου ο τίτλος, κάμε το ό,τι θέλεις. Απλά εδώ για να το ξεκαθαρίσουμε. Και το ότι γίνεσαι μουσουλμάνος δεν σημαίνει ότι πάβεις να σέβεσαι τους υπόλοιπους. Ίσα ίσα θεωρώ ότι εμείς που ερχόμαστε από μια άλλη θρησκεία, επειδή ξέρουμε τα της άλλης θρησκείας και τα θετικά και τα αρνητικά, σεβόμαστε περισσότερο. Είμαστε εμείς που, αν θες είναι και καθήκον μας, να λέμε και στους υπόλοιπους, στους γεννημένους μουσουλμάνους, τους τραβάμε λίγο το αυτί και να τους λέμε: παδερφέ, λίγο μπάστα. Γιατί? Σεβασμός. Άλλο πράγμα. Τι madhab, τι σχολή νομική πρέπει να ακολουθεί ένας πιστός? Πολύ καλή ερώτηση, που επιδέχεται μια πολύ καλή απάντηση. Εδώ θα σου πω τι είναι δυνατόν και τι είναι αδύνατον. Εν πρώτης να ξέρεις ότι ένας μουσουλμάνος, ο οποίος είναι γεννημένος σε κάποια χώρα, Muslim majority country, δεν επιλέγει. Ακολουθεί το madhab που του λέει ο ημάμις της πόλης του ή του χωριού του. Και ο ημάμις της πόλης του ή του χωριού του θα του πει το madhab το οποίο επιβάλλει η πολιτική ηγεσία. Άρα, οι μουσουλμάνοι γεννημένοι, άμα θα σου πει κάποιος: εγώ ακολουθώ, Χάνμπαλι, ακολουθώ Χάναφι, ακολουθώ. Δεν το ακολουθεί από επιλογή, το ακολουθεί γιατί έτσι του έχουν πει. Εμείς που αλλάζουμε, τι σχολή να ακολουθήσουμε? Εν πρώτης, για να μπορέσεις να πεις ότι ακολουθείς μια σχολή, πρέπει να σπουδάσεις όλες τις σχολές. Αν όχι όλες, τουλάχιστον τις 4 πιο ευρέως διαδεδομένες. Είναι πολλή δουλειά. Είναι πολλή δουλειά. Πολλά χρόνια.
Να μπει στη διαδικασία να καταλάβεις τη λογική, τι κριτήρια χρησιμοποιεί κάθε σχολή και τι αποφάσεις έχει. Και να δεις και τι σου ταιριάζει και τι δεν σου ταιριάζει. Έτσι. Εγώ προσωπικά, που μπορεί να είναι και λάθος, αλλά αυτό κάνω και το έχω ξαναπεί και σε άλλο βίντεο, λογαριασμό δίνω μόνο στο Θεό. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σου πω ότι ακολουθώ ένα συγκεκριμένο MathHub. Όχι. Γιατί δεν τα έχω διαβάσει, δεν τα έχω σπουδάσει όλα. Τι να πρώτο σπουδάσω η γυναίκα. Άρα, εάν έχεις χρόνο να κάτσεις να σπουδάσεις όλα τα MathHubs και να κρίνεις ποιος σου ταιριάζει, είναι δικό σου, είναι να φέρω το δικαίωμά σου να διαλέξεις ό,τι θες εσύ. Αυτό που δεν συνίσταται να συμβαίνει είναι να μπει στη διαδικασία, να γκουγκλάρεις τι λέει κάθε σχολή για το κάθε θέμα και να κάνεις cherry picking. Δηλαδή, θα ακολουθήσω την συμβουλή για το τι να τρώω από αυτή τη σχολή και τη συμβουλή για το πώς να δίνομαι από την άλλη σχολή και τη συμβουλή για το πώς να μιλάω από την τρίτη σχολή. Αυτό είναι λίγο... ναι. Κάποιοι άνθρωποι θεωρούν ότι δεν θα πρέπει να διαλέγεις σύμφωνα με... να διαμορφώσεις ένα Ισλάμ σύμφωνα με τις δικές σου προσωπικές πεποιθήσεις. Που και πάλι εγώ εδώ πέρα έρχομαι να σκεφτώ ότι γιατί. Εάν ένας scholar στο ένα θέμα είπε αυτό και το επέτρεψε και ένας άλλος επέτρεψε κάτι άλλο, γιατί εγώ να μην το πάρω. Είναι λίγο μπερδεμένη η κατάσταση. Θα σου λέγω ότι για αρχή μην μπεις σε αυτή τη διαδικασία, να ακολουθείς τις βασικές αρχές, τους βασικούς κανόνες και από εκεί και πέρα, εάν έχεις χρόνο και δυνατότητα και κυρίως χρόνο και δυνατότητα να σπουδάσεις και τα 4 MathHubs και μετά να αποφασίσεις, ο Θεός να σε βοηθήσει. Αλλά δεν χρειάζεται να, δηλαδή δεν θα σε ρωτήσει κανείς. Δεν θα σε ρωτήσει κανείς, δεν με έχει ρωτήσει κανείς τι MathHub ακολουθείς. Κανείς. Έχω ρωτήσει εγώ, γεννημένο μουσουλμάνος στην Ιορδανία, και μου είπε ότι διαλέγει από το κάθε MathHub διαφορετικά πράγματα. Για την προσωπική του ζωή. Γιατί σε γενικές γραμμές, ό,τι λέει η χώρα. Απλά η Ιορδανία είναι λίγο πιο χαλαρή. Αυτό για το MathHub. Άλλο τώρα. Ερώτηση. Εάν κάποιος γονιός αλλάξει και μπει στο Ισλάμ, αυτομάτως θα κάνει και τα παιδιά του μουσουλμάνους? Όχι. Όχι, με μεγάλα γράμματα, πολύ μεγάλα γράμματα. Οι γεννημένοι μουσουλμάνοι θα σας πούνε ναι, φυσικά. Γιατί είναι το φυσικό τους, είναι η φυσική τους τάση. Έχουν αυτή την αίσθηση ότι πρέπει όσοι περισσότεροι νοματέοι να έρθουν στο Ισλάμ. Το Ισλάμ δεν έχει ανάγκη από περισσότερους νοματέους. Δόξα τω Θεώ, είμεθα πολυπληθείς. Προσωπική μου άποψη, εδώ, και όχι μόνο προσωπική, και στο Κοράνι μέσα υπάρχει ότι δεν υπάρχει πίεση για τη θρησκεία, there is no compulsion in religion. Και επίσης ο Θεός έχει πει στον προφήτη, όταν ο προφήτης προσπαθούσε να αλλάξει κάποιους αγαπημένους τους ανθρώπους, έχουμε ξαναδεί την ιστορία του προφήτη, πηγαίνετε στο δεύτερο βίντεο, να τους κάνει μουσουλμάνους και εκείνοι δεν θέλανε. Ο Θεός είπε στον προφήτη ότι εσύ δεν μπορείς να αλλάξεις κανέναν. Είναι θέμα της θέλησης του Θεού. Εάν ο Θεός το θελήσει, αυτός ο άνθρωπος θα αλλάξει. Άρα όσο έχετε παιδιά, σεβαστείτε τα. Και μιας που μιλάμε για παιδιά, υπάρχει ερώτηση σε ποια ηλικία ένας άνθρωπος είναι ικανός να αποδεχθεί το Ισλάμ ή να μπει στο Ισλάμ. Προσωπικά θα έλεγα στην ηλικία που θεωρούμε ότι έχει το μυαλό του μέσα στο κεφάλι του. Θα το πω ξανά. Το να αλλάξει θρησκεία, το να μπει στο Ισλάμ είναι απόφαση ζωής. Δεν είναι παιχνίδι. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μπορεί να αποφασίσει ακόμα τι ρούχα θα φορέσει, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μπορεί να πάρει μια πολιτική απόφαση, δεν μπορεί να ψηφίσει, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ξέρει τι θα κάνει στο μέλλον του επαγγελματικά ή όσον αφορά τις σπουδές του, δεν μπορεί να αποφασίσει για τη θρησκεία του. Σε καμία περίπτωση. Άρα μην πιέζετε τα παιδιά σας, τα ξαδέρφια σας, τα εγγόνια σας, τα οτιδήποτε σας. Δεν είναι δική σου δουλειά να φέρεις κάποιον στο Ισλάμ με το να τον αλλάξεις. Άσε τους ανθρώπους να δουν το Ισλάμ μέσα από σένα, μέσα από τις πράξεις σου, από το πώς συμπεριφέρεσαι, από το πώς βιώνεις το Ισλάμ. Και εάν το παιδί σου νιώσει αυτή την έλξη, θα αλλάξει από μόνο του, όταν μεγαλώσει.
Εγώ έχω 2 κόρες, σε καμία από τις 2 κόρες δεν έχω πει έλα να μπει στο Ισλάμ. Σε καμία από τις 2 κόρες δεν έχω ανοίξει συζήτηση για το Ισλάμ. Οι κόρες μου καταλάβανε ότι άλλαξα όταν με είδανε να αρχίζω να προσεύχομαι και με είδανε να αρχίζω να καλύπτω το κεφάλι μου όταν βγαίνω από το σπίτι. Δεν το συζητήσαμε ποτέ. Δεν έκατσα να το συζητήσω. Ένας πολύ καλός μου φίλος, που είναι και η μάμης μου, κάποια στιγμή μου είπε: μίλα στα κορίτσια. Γιατί αυτή είναι η λογική του γεννημένου μουσουλμάνου. Προσωπικά δεν το έκανα. Και ούτε θα το κάνω. Άρα, όχι, μην βάζετε τα παιδιά σας στη θρησκεία επειδή εσύ το άλλαξες. Επειδή εσένα σ' αρέσουν τα μπιζέλια, δεν πάει να πει ότι θα αρέσουν και στο παιδί σου. Αυτό. Τι να κάνεις. Τι να κάνεις σαν άνθρωπος ο οποίος το σκέφτεσαι να μπει στο Ισλάμ. Και σαν άνθρωπος που θα μπει στο Ισλάμ. Διάβαζε. Μελέτα τη θρησκεία. Υπάρχει πάρα πολύ υλικό. Υπάρχουν πάρα πολλά θέματα τα οποία δεν είναι τέλεια στο Ισλάμ. Και όταν κάποιος σας λέει ότι το Ισλάμ είναι τέλειο, όχι. Το Ισλάμ είναι τέλειο άμα είσαι άντρας και straight. Αν είσαι οτιδήποτε άλλο, αν είσαι παιδί, αν είσαι γυναίκα, αν είσαι ομοφυλόφιλος, το Ισλάμ δεν είναι πάρα πολύ τέλειο. Και όταν λέω το Ισλάμ δεν εννοώ το Κοράνι, εννοώ το Ισλάμ. Η βιωματική εμπειρία της θρησκείας. Άρα διάβαζε. Θέλει πάρα πολύ διάβασμα, θέλει πάρα πολύ μελέτη. Γι' αυτό ανθρώπους οι οποίοι ήρθαν σε επαφή ή πρώτο διαβάσανε ή πρώτο είδανε στο ίντερνετ για το Ισλάμ το Γενάρη και ξαφνικά το Μάρτι αποφασίζουν να αλλάξουν, εγώ προσωπικά τους φοβάμαι. Πάρα πολύ. Είναι άνθρωποι οι οποίοι ρωτήσανε 5 νοματέους, βάλανε 5 posts στο Facebook, σε κανένα 2 groups, πήρανε 5 απαντήσεις και θεωρούν ότι ξέρουν τη θρησκεία. Όχι. Όχι. Μάθε, διάβασε, θέλει πάρα πολύ δουλειά. Νομίζω ότι χρονικά έχω αρκετό υλικό για αυτό το βίντεο, οπότε θα το κλείσω εδώ και μισό να δω. Στο επόμενο βίντεο θα φτιάξω ακόμα ένα βίντεο, στα οποία θα δούμε τι έχει να αντιμετωπίσει ένας άνθρωπος ο οποίος μπαίνει στο Ισλάμ, ο οποίος αλλάζει, ένας convert, και ποια είναι τα πλεονεκτήματα που έχουμε εμείς που αλλάζουμε σε σχέση με τους γεννημένους μουσουλμάνους. Αυτά προς το παρόν, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Από εμένα προς το παρόν, γεια σας.